Βρισκόμαστε στο Ολόφωτο των Πευκακίων, είμαστε απέναντι από την πόλη του Βόλου. Είμαστε στις Αλικές. Είμαστε σε μια έκθεση η οποία έχει 36 στρέμματα γη και μέσα ένα χτισμένο πέτρινο σπίτι 50 τετραγωνικών. Μοναδική θέα, υπέροχος προσανατολισμός. Ελάτε να δούμε μερικές λήψεις από ντρόν και βίντεο για να αποφασίσουμε αν σας αρέσει ή όχι. Πώς σας φάνηκε? Είμαι ο Νίκος Θεοδωρίδης από την NT Team και το γραφείο Ρήμαξ Δομής στο Βόλο. Αν σας άρεσε μπορείτε να με καλέσετε στο κινητό ή να αφήσετε κάποιο σχόλιο κάτω από τα social. Ευχαριστούμε πολύ.